Ναι, σίγουρα. Απλώς είναι καλός ο πόλης, αλλά γι' αυτό είναι ωραίος ο αγώνας. Τώρα που άρεσε. Σαν άκρος δεν να μαζευτούν στον χώρο της εκκίνησης. Θα τρέξουν στον αγώνα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια. Ωραία. Να δώσουμε τώρα το λόγο στην πρόεδρο της φιλοπρόεδρης. Καλώς μας ήρθατε αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι. Είναι τιμή για το σύλλογό μας, τη Φιλοπρόεδρη Κίνηση Κοσμηράς, που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας, ώστε να συμμετάσχετε στο σημερινό αγώνα. Ο σύλλογός μας ιδρύθηκε το 1977 και στην πορεία του μέσα στον χρόνο είχε άπειρες δράσεις για τον πολιτισμό, την υγεία, τον αθλητισμό, το περιβάλλον και την καθημερινότητα των ανθρώπων του χωριού μας. Σε αυτές τις δράσεις συγκαταλέγεται και το σημερινό εγχείρημα. Το τολμάμε για πρώτη φορά και φιλοδοξούμε να γίνει θεσμός για το σύλλογό μας. Το καταπράσινο περιβάλλον, το ορεινό τοπίο, το δάσος, τα μονοπάτια και η ανάλογη δυσκολία της ορεινής διαδρομής σας προσκαλούν σήμερα σε έναν όμορφο αγώνα. Εμείς κάναμε την προσπάθειά μας ώστε η οργάνωση να είναι σωστή και άψογη όσο είναι δυνατόν. Η συμμετοχή είναι μεγάλη, πέρα από τις προσδοκίες μας, και ευχόμαστε να χαρείτε τον αγώνα και την όμορφη διαδρομή του βουνού. Στόχος μας είναι να γνωρίσουμε το ορεινό τοπίο, το δάσος μας κυρίως, ώστε να το αγαπήσουμε και κυρίως να το προστατέψουμε στη συνέχεια. Εδώ να ευχαριστήσω και τους μικρούς μας φίλους που θα τρέξουν το δικό τους δρόμο και να τους πω ότι σημασία έχει η συμμετοχή, η προσπάθεια και όχι η πρωτιά. Ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τους εθελοντές που χωρίς τη βοήθειά τους δεν θα μπορούσαμε να στήσουμε αυτή την εκδήλωση. Να ευχαριστήσω τους χορηγούς και μαζί την Περιφέρεια και το Δήμο. Εύχομαι σε όλους τους αθλητές καλόν αγώνα και καλή διαδρομή.
Κοσμηρά στον πρώτο αγώνα ορεινών διαδρομών που συνηθίσαμε πλέον να τα λέμε Trail Run. Σας ευχαριστούμε που εμπιστεύεστε τη φιλοπρώτη κίνηση Κοσμηράς για αυτόν τον αγώνα. Ελπίζουμε να τον χαρείτε, πάνω απ' όλα να είναι ασφαλής ο αγώνας σας, γιατί και οι δύο διαδρομές είναι πανέμορφες και για μια ακόμη φορά σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη που δείξατε στο σύλλογό μας και να έχετε μια ασφαλή διαδρομή και να χαρείτε τον αγώνα. Καλή επιτυχία σε όλους. Είναι ευθεία και ανεβαίνουμε δεξιά πάνω. Άλλα 100 μέτρα τη χώρα και στρίβουμε αριστερά, όπου συναντάμε ένα... Καλό αγώνα, φιλαράκι. Καλό αγώνα, παιδιά. Συμμετέχοντες σήμερα σε αυτή τη γιορτή, να τους ευχηθούμε καλό αγώνα. Είναι πολύ συγκινητική η συμμετοχή σας. Αυτοί οι αγώνες είναι θα έλεγα, αποτέλεσμα μιας παιδείας 40 χρόνων που έχουμε εδώ στο χωριό μας. Με αγώνες. Ξεκινήσαμε με αγώνες στίβου στο γήπεδο. Φανταστείτε τους αγώνες του κλειστού στίβου. Μεταμορφώσαμε το γήπεδο. Πήγαμε σε αγώνες μπάσκετ, αγώνες ανομαλοδρόμου και σημερινή αυτή η γιορτή. Να ευχαριστήσω πάλι όλους τους εθελοντές οι οποίοι δώσαν το καλύτερό τους σε αυτό για να ετοιμαστεί αυτή η γιορτή. Καλό αγώνα και σας ευχαριστούμε. Πολύ μου αρέσει. 32 με έκανε, φαντάζει. Φόρτι. Κοίτα, με κάνεις 32 χρονών. Πολύ μου αρέσει, φίλε. Μάνθο εκεί! Να το φαντάς, δώσε! Α, είναι πολύ εδώ. Καλό αγώνα, παιδιά. Πάμε να ξεκινήσουμε όλοι μας στο πέτρο. Πέτρο και όλοι. Από την πέτρο των Ιωαννίνων. Το βλέπω να συνεχιστεί τα πράγματα στράει. Γιώργο να αγαπείς. Αλέξανδρος Τερμανάς. Ένα παιδί του χωρικού τερματισμού. Κάτι με τρίτο. Πολλά συγχαρητήρια, παιδιά. Θα καβάζει Γιώργος, κόλλης Οργόλης, κόβερς Αυλέτο. Έρχεται ο Σπύρος ο Μαρίνος, τερματίζει πάνω κόλλη. Πέτρο, πολλά συγχαρητήρια για την νίκη σου. Παπαδοπούλου Σταυρούλα τερματίζει. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Μπράβο Σταυρούλα. Αθλήτρια του Αθλητικού Δικαστικού Σύλλογου Ιωαννίνων. Το επόμενο της ανοίξτε λίγο το δρόμο, παιδάκια.
Μια μεγάλη... Έρχεται ο Χαραλάμπους Κωνσταντίνου και συγχαρητήρια. Ο Δημήτρης μόλις τερμάτισε. Πολλά συγχαρητήρια, μπράβο παιδιά. Ο Άρης Καλύβας μόλις τερμάτισε. Καλή και τερματισμή. Οι τρεις θα πάρουν η δεύτερη και την κοπέλα μόλις τερμάτισαν. Ο Σταύρος και η Δέσποινα τέταρτη και ο Αλεξάνδρας Ιστόρατα. Ο Τριαντάφυλλος Βαρναδόρος θα παραβολούσε από την Καζάνη που τερμάτισε με αυτός τώρα. Πού είναι η άλλη κοπέλα, δεν έγραψε. Η άλλη κοπέλα. Έρχεται καλά. Μπράβο Άλεξ. Και ο Παναγιώτης Χορβάτιας τερματίζει. Πάρα πολύ ωραία, μπράβο Παναγιώτη, μπράβο. Ο Δημήτρης Αμαρέλης κάνει τον τερματισμό. Μπράβο Δημήτρη, πάμε πολύ ωραίο. Ο Δημήτρης Βελιάνης είναι δεύτερος αγώνας που τρέχει σήμερα. Αλέξανδρε, πόσο βάλει την διαδρομή, πόσο βάλει το πρώτο και μετά τρέλερα. Πάμε. Στέφανος και πάλι μόλις τερματίζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Ιωάννης Μάρκος. Νίκος Αγγέλης και η κοπέλα που τερμάτισε που κάνει ένα λεπτά. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε και χαιρετάμε. Μέσα με τα και χαιρετάμε. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Θέλουμε να είσαι πάντα υγιής, πάντα τέτοια και σε περιμένουμε και του χρόνου στον αγώνα μας. Πάμε λίγο, θέλουμε να πετάγουμε λίγο πιο πίσω. Πάρα πολύ ωραία. Φτάνουν πολλοί αθλητές μαζεμένοι. Ο Ταβόρης με τον... Βλάση τον νόμο. Η Βάρια εσύ είναι άλλο με την βολικού. Εσύ με την άδεια με την κόλ. Απόστολος Ταξινός ήταν καλό, Κυριακού μόλις τελείωσε. Είχα την κουρακτήλου, πάρα πολύ ωραία. Ένας ακόμη τερματισμός, πολύ μεγάλος ευτυχίας. Η τελευταία του Δούλου μόλις τερμάτισε. Πάμε να μας πεις, καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα. Ξέρουμε ότι ανταποκρίνεστε σε όλα τα καλέσματα και ξέρουμε ότι το έργο σας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πείτε μας δύο λόγια για τις δράσεις σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε. Όσον αφορά τις δράσεις μας, είμαστε κυρίως σε γεωγραφικές καλύψεις. Προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Δεν ξέρω τι θέλετε να κάνουμε τις δράσεις. Εμείς είμαστε καλυμμένοι, ξέρουμε ότι το έργο σας είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκετε σήμερα εδώ και συνεχίστε αυτό που κάνετε. Πραγματικά προσφέρετε ένα τεράστιο έργο και ξέρουμε ότι είστε παντού και βοηθάτε όποτε και όπου μπορείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, συγχαρητήρια. Πόσο χρόνο έκανε ο Άγγελος? 1-0-1-19. Σε μία ώρα, 1 λεπτό και 19 δευτερόλεπτα τερμάτισε τον αγώνα μας. Άγγελε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ σήμερα. Συγχαρητήρια και πάμε να μας πεις 2 λόγια για το πώς σου φάνηκε ο αγώνας. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία. Να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους οργανωτές και εθελοντές πάρα πολύ. Μας στήριξαν για το πάνω. Τώρα για τη διαδρομή. Δεν νομίζω ότι πρέπει να πω πολλά πράγματα εγώ, γιατί το μεγαλύτερο μέρος της προπόνησής μου το βγάζω εδώ πάνω στα μέρη σας και δεν θα είμαι αντικειμενικός. Να σας ευχαριστήσω από τους άλλους. Πάντως, είναι ένας ωραίο μέρος να κάνετε την προπόνησή σας με ασφάλεια και ευχαρίστηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Άγγελε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα περιμένουμε και το χρόνο του δεύτερου των πειράτων. Παιδιά, πάμε και στην τελική ευθεία. Πάμε ξαναπών. Πάρα πολύ ωραία. Στενοχώς Αρικάνης, δεύτερος νικητής. Στενοχώς για τους άλλους χιλιόμετρους. Στενοχώς δεν στέκω λίγο εδώ κοντά μου. Στενοχώς. Εδώ Ξενοχώς τερμάτισε σε 1-0-4-12. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, όσον αφορά να σας δώσω λίγο οδηγίες για τις γωνίες. Τώρα, τα παιδάκια θα τα πάρουν άγρυπη της διοργάνωσης και θα τους πάμε μία βόλτα για ζέστανα στη διαδρομή. Η διαδρομή είναι γύρω στα 900 μέτρα. Θα την πω πολύ ωραίο, μπράβο Ηλία. Τερμάτισε σε 1-0-9-8, μπράβο Ηλία. Πάμε φουμάρα! Σκίστος ρε Φίμο! Ξέσανε εδώ τις πετρές, φύγαμε. Μπράβο. Να φύγε μπροστά, Μαρκό. Στα 14 χιλιόμετρα και από πίσω το παιδικός αγώνας. Πάρα πολύ ωραία. Ο Δημήτρης Ζαμπύρης μόλις τελείωσε. Συγχαρητήρια Δημήτρη, μπράβο τα παιδάκια, μπράβο σε όλους. Πάμε να χειροκροτήσουμε τα παιδιά που τερματίζουν. Πάρα πολύ ωραία, μπράβο. Ένας ακόμη τερματισμός στα 14 χιλιόμετρα. Ο Νικόλαος Κατσάπης. Συγχαρητήρια Νικόλα. Πάρα πολύ ωραία, μπράβο παιδάκια, μπράβο. Θωμά, πώς σου πάρει και ο αγώνας? Τέλειος. Θα ξανατρέξεις του χρόνου? Ναι. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ, συγχαρητήρια. Συνεχίζουμε τερματισμούς. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο τα παιδάκια. Πάμε να χειροκροτήσουμε τα παιδιά που τρέχουν. Να ανοίξουμε λίγο τον δρόμο, έχουμε τερματισμούς συνέχεια. Ανοίξτε λίγο τον δρόμο, μπράβο παιδάκια, μπράβο, μπράβο. Βόνη, έλα εδώ. Βόνη. Βόνη. Μπράβο Σταύρο! Έχω κοντά μου την Ιβόνη. Ιβόνη, πώς σου πάνε και κουράζεις πολύ. Παιδιά, θα ξανατρέξεις του χρόνου. Ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε τερματισμή. Μπράβο παιδάκια, να είναι χειροκρότημα για τα παιδιά που τερματίζουν. Πολύ ωραία. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μαρία, πάμε λίγο πιο πίσω. Πάμε λίγο πιο πίσω. Πάμε λίγο πιο πίσω.
Πάρα πολύ ωραία, μπράβο σε όλους. Τα παιδάκια που έχουν πάρει το μετάλλιο τους θα πάνε λίγο πιο πίσω. Πολύ ωραία, μπράβο σας, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο σου. Πώς σε λένε? Ο Μαΐς, σου άρεσε ο αγώνας? Ναι. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ που έπαιξες. Ένα μεγάλο χειροκρότημα, παιδιά! Η Θεοδόρα Αναστασιάδη, πάμε στα δώρα! Η νικήτρια των 14 χιλιόμετρων του μεγάλου μας αγώνα. Μπράβο Θεοδόρα! Ένα μεγάλο χειροκρότημα! Πολλά συγχαρητήρια! Τερματίσαμε σε 1:29:31. Μπράβο Θεοδόρα! Θεοδόρα, καταρχήν συγχαρητήρια για την εμφάνισή σου και την επίδοση σου εδώ σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ που μας έδωσες με την παρουσία σου και πάμε να μας πεις πώς σου φάνηκε ο αγώνας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ευκαιρία να ξανατρέξουμε σε αυτά τα όμορφα μονοπάτια. Στην διαδρομή, όλες τις φορές το ξέρω, γιατί ήταν στο τρίτο για να δέχεται στο πανέξιμο. Οπότε, είναι οικείο. Η φόρα είναι πιο δύσκολα γιατί τρέχει η φόρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Ήταν όλα τέλεια. Η στήμαση όλα τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε του χρόνου. Την δεύτερη γυναίκα, ένα μεγάλο χειροκρότημα, παιδιά. Πάμε να το ψυχώσουμε. Συγχαρητήρια, μπράβο σας. Η Άσπα Κόκκι μόλις τερμάτισε. Συγχαρητήρια, Άσπα. Τερματίσαμε σε 1:31:35. Καταρχήν, γεια σε όλους, καλημέρα, συγχαρητήρια, μόνο συγχαρητήρια μπορούμε να πούμε σήμερα. Καλώς τον αθλητή μας που τερματίζει και αυτός. Συγχαρητήρια καταρχήν στο σύλλογο της Κοσμηράς Αγωνιστικός, στην κοινότητα, στον Φούτο του Καραντίνου, τον Νίκο Τελούση, από εδώ, σε όλους τους εθελοντές. Χωρίς αυτούς δεν γίνεται αγώνας και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Δεν είναι μια καινούργια αρχή για την Κοσμηρά, είναι η συνέχεια πολλών ετών. Εγώ θυμάμαι τότε παλιότερα που γινόταν οι αγώνες μπάσκετ με εκπροσώπους από όλη την Ήπειρο, οι αγώνες τρεξίματος, αλλά και όταν παίζαμε και την μπάλα στην Κοσμηρά εδώ στην ομάδα που είμαστε. Οπότε βλέπω τη συνέχεια αυτού που έχει πετύχει εδώ ο τόπος, δηλαδή να συνεχίζει και στο πολιτιστικό πεδίο και στο αθλητικό. Από την πλευρά μας κάνουμε ό,τι μπορούμε, αγαπάμε τον τόπο, αγαπάμε τα Γιάννηνα, αγαπάμε την Κοσμηρά και θεωρούμε ότι όλα αυτά έχουν μέλλον. Θα στηρίξουμε όσο μπορούμε την προσπάθεια και είμαστε σίγουροι ότι όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε. Μπράβο, συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές για ό,τι πέτυχαν σήμερα και στους διοργανωτές για το μεγάλο αυτό και τη μεγάλη συνέχεια μάλλον του θεσμού που έχουν τόσα χρόνια. Κυρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εθνική σας χορηγία, για την παρουσία σας εδώ. Σε τρίτη θέση, ο Μιχάλης Ράρας. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Ένας ακόμη τερματισμός, το νούμερο 20, πολλά συγχαρητήρια. Η μεγαλύτερη αθλητήρα του αγώνα, πολλά συγχαρητήρια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεύτερος νικητής, Αλέξανδρος Περβανάς. Είναι από το χωριό μας, το Γιάννα, πολλά μεγάλο χειροκρότημα. Μεγάλος νικητής των 5 χιλιόμετρων, ο Πέτρος Λόλης. Πολλά συγχαρητήρια από την Μέγα των Ιωαννίνων. Πέτρο, να πάρουμε λίγο και το... Μια δωρεοπαιδαγία αξίας 80 ευρώ περιμένει τον πρώτο 50 ευρώ από το Fifth Element για τον πρώτο νικητή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, συγχαρητήρια παιδιά.
Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια. Νομίζω ότι τα λόγια περιττεύουν. Οι πρωταγωνιστές είναι οι αθλητές. Συγχαρητήρια σε αυτούς και στους διοργανωτές για το εξαιρετικό αποτέλεσμα της σημερινής ημέρας. Πάντα τέτοια, να έχουμε δύναμη και είμαστε όλοι εδώ να βοηθάμε ό,τι χρειαστεί. Δεύτερη νικήτρια, η Χρύσα Πάνου. Ένα χειροκρότημα. Η νικήτρια, συγγνώμη, Σταυρούλα Παπαδοπούλου, ένα μεγάλο χειροκρότημα. Συγχαρητήρια κορίτσια, συγχαρητήρια. Κυρία Θέλω να πω πολλά συγχαρητήρια στη φιλοπρόοδη κίνηση Κοσμηράς για την υπέροχη αυτή βέβαια σημερινή εκδήλωση, αλλά και για όλες τις εκδηλώσεις που κάνουν, γιατί ξέρω ότι διοργανώνουν και πολιτιστικού περιεχομένου εκδηλώσεις. Συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές, γιατί στον αθλητισμό σημασία έχει η συμμετοχή. Η αξία της συμμετοχής μας μένει. Συγχαρητήρια βέβαια και στους πρώτους αθλητές. Να είμαστε καλά, καλή συνέχεια σε όλους. Για άλλη μια φορά ακόμη συγχαρητήρια. Τους νικητής, Ηλίας Νάτιας από το Σύλλογο Δρομέων Ιωαννίνων. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Δεύτερος νικητής, Ξενοφών Σαριγιάννης. Και πρώτος νικητής, ο Άγγελος Γιάκας από την Κασίμης Training. Πολλά συγχαρητήρια. Ένας ακόμη τερματισμός. Μια δωροπιταγή αξίας 80 ευρώ από το Nutrition Planet για τον πρώτο νικητή. Πολλά συγχαρητήρια θέση για την απαντία καλείται ο κύριος Ιωάννης Στέφος, πρώην βουλευτής Ιωαννίνων. Τρίτη θέση, Μαρία Ρίγα. Πολλά συγχαρητήρια. Μια αθλήτρια του χωριού μας, η οποία ήρθε από την Αθήνα για να τρέξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου εδώ σήμερα. Δεύτερη θέση, η Ασπασία Γκόγκου από το Σύλλογο Δρομέων Ιωαννίνων. Πολλά συγχαρητήρια. Και πρώτη θέση, Θεοδόρα Αναστασιάδη από την ομάδα 3B. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια. Μια δωρεοπιταγή 80 ευρώ, αξίας 80 ευρώ από το Nutrition Planet για την πρώτη αθλήτρια. Αγκαλιαστείτε λίγο. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε λίγο ψηλά, πάμε λίγο. Πάμε λίγο Οδυσσέα, λίγο πασαρία. Πάρα πολύ ωραία. Γεια σας, καλώς ορίσατε στο χωριό. Είναι μια ξεχωριστή μέρα για πολλούς λόγους, κυρίως όμως για δύο. Αυτή η φιλοπρόοδη κίνηση Κοσμηράς είναι ένας σύλλογος με βαριά ιστορία και σημαντική προσφορά στην παράδοση, τον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Θέλω να θυμίσω στους παλιότερους αλλά και εσείς που είστε σήμερα στο χωριό μας και μας τιμάτε ότι τη δεκαετία του 70 γίνονταν στο στάδιο που είχε χώμα
διήμεροι και τριήμεροι αθλητικοί αγώνες. Ο σπόρος αυτός φύτρωσε σε αυτά τα παιδιά σήμερα. Σε αυτά τα παιδιά που έχουν γνωρίσει από την Κοσμηρά και σε όλους εσάς που ήρθατε και τιμήσατε με την παρουσία σας στους αγώνες. Συγχαρητήρια λοιπόν στη διοργάνωση, συγχαρητήρια στους αθλητές και στους αθλήτριες, σε όλους και σε αυτούς που πρόδωσαν και σε όσους συμμετείχαν. Και ευχόμαστε ειλικρινά να είμαστε πάντα σε θέση να σας καλοδεχόμαστε και να χαιρόμαστε στο χωριό μας σε τέτοιες παρόμοιες εκδηλώσεις. Λοιπόν, συγχαρητήρια πάρα πολλά στους σύλλογους. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Στη δεύτερη θέση, ο Σταύρος Σταμούλης. Πάμε να χειροκροτήσουμε τα παιδιά. Πρώτος νικητής, Ευάγγελος Αθανασίου. Η κατηγορία 18-39. Πολύ ωραία. Και εγώ ευχαριστώ. Το μόνο που θα ήθελα να πω, συγχαρητήρια σε όλους τους διοργανωτές εδώ του χωριού που πραγματικά κρατάνε το χωριό σε πολύ ψηλό επίπεδο. Και θα τα πούμε πάλι τον χρόνο με πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή. Συγχαρητήρια και πάλι. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος είναι εδώ, ωραία, τέλεια. Τρίτος νικητής, Δημήτρης Ζαμπύρης. Πολλά συγχαρητήρια. Δεύτερος νικητής, Γεώργιος Παπαδόπουλος. Πρώτος νικητής, Οδυσσέας Κουκέσης από το Σύλλογο Δρομέων Ιωαννίνων. Αθλητής και αντιπρόεδρος του Συλλόγου. Πολλά συγχαρητήρια παιδιά. Τα είπε όλα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ, που ακούω τη φωνή του Βασίλη. Εύχομαι σε όλους καλή συνέχεια και τους διοργανωτές πάντα έτσι άξιοι. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Κώστα. Στην τρίτη θέση, ο Αλέξανδρος Σταύρου. Στη δεύτερη θέση, ο Κωνσταντίνος Δέλφας. Και στην πρώτη θέση, ο Αλέκος Γιώτης. Μια μικρή παράδοξη. Ο κύριος Αλέξανδρος Σταύρου είναι από την ομάδα Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, ο Κωνσταντίνος Δέλφας από την Ούρσα Team και ο Αλέκος Γιώτης από την 3P. Ευχαριστούμε. Να ευχαριστήσω όλους τους συμμετέχοντες και τους φιλοξενούμενους και από το χωριό μας. Είναι μια υπέροχη εκδήλωση και πιστεύω θα συνεχιστεί. Συγχαρητήρια στη Φιλοπρόδο Κίνηση και σε όλους τους θελοντές του χωριού μας. Ευχαριστούμε πολύ.